Ρεύμα, Καράτσι, εφορία, να του Βενιζέλου, η ετερογωνία. Μαρία! Βρισκόμαστε εδώ, επιτροπές και συνελεύσεις γειτονιάς, το κίνημα Δεν Πληρώνω, δημοτικά σχήματα, για να διεκδικήσουμε το αυτονόητο, ότι το ρεύμα, όπως και το νερό, είναι κοινωνικά αγαθά, δεν μπορούν να τα στερούνται οι άνθρωποι από τους οποίους στερούνται τα βασικά, εργασία, υγεία, παιδεία, ακριβώς λόγω των μνημονιακών πολιτικών και δεν έχουν να πληρώσουν. Θα κάνουμε μεγάλο αγώνα για να μην κοπεί το ρεύμα σε κανένα σπίτι. Καράτσι, ποτέ και πουθενά, αντίσταση και πάλι σε κάθε γειτονιά. Ρεύμα, Καράτσι, εφορία, να του Βενιζέλου, η ετερογωνία. Είμαστε εδώ για να διαδηλώσουμε ενάντια στα χαράτσια που επιβάλλονται στο λαό, ενάντια στις αυξήσεις του ρεύματος και γενικότερα στην προσπάθεια ιδιωτικοποίησης οργανισμών οι οποίοι πρέπει να παρέχουν κοινωνικά αγαθά. Αντιδρούμε γενικότερα σε αυτή τη βάρβαρη αντιλαϊκή πολιτική που στρέφεται κατά του λαού, κατά των φτωχών στρωμάτων. Εδώ έχουμε ένα σχέδιο ληστείας προκειμένου να διασφαλίσουν τα κέρδη τους η οικονομική ελίτ. Ο κόσμος πρέπει να βγει από το καβούκι του, πρέπει να αντιδράσει σε αυτή την επικοινωνιακή καταστολή που συντελείται και κοιτά να το φορτώσουν με φοβία και ενοχές. Πρέπει να καταλάβουμε όλοι μαζί ότι είμαστε πολλοί και είναι λίγοι. Όταν το καταλάβουμε αυτό και βγούμε στο δρόμο, τότε όλα τα πράγματα σίγουρα θα αλλάξουν. Όσο γρηγορότερα αντιδράσουμε, τόσα περισσότερα θα μπορέσουμε να διασώσουμε. Εδώ πέρα πλέον ασκείται η πιο ακραία μορφή βίας απέναντι στον κόσμο, απέναντι στους απλούς πολίτες, και οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν διασφαλίσει το εισόδημά τους και κινούνται από μια ασφάλεια μας κουνάνε το δάχτυλο και ζητάνε να μην αντιδράσουμε σε αυτή την πολιτική που μας εξαθλιώνει, που μας πετάει στους δρόμους για τα χαρτόκουτα, γιατί είναι για το καλό μας. Πλέον αυτό ξεπερνάει κάθε ιδεολογία, είναι και θέμα πλέον ενστίκτου για επιβίωση. Πρέπει να αντιδράσουμε συνολικά. Παιδεία, υγεία, ρεύμα και νερό, δεν είναι εμπορεύματα, ανήκουν στο λαό. Παιδεία, υγεία, ρεύμα και νερό, δεν είναι εμπορεύματα, ανήκουν στο λαό. Αντίσταση και πάλι σε κάθε γειτονιά, κανένα Καράτσι, ποτέ και πουθενά. Αντίσταση και πάλι σε κάθε γειτονιά. Βρισκόμαστε εδώ εκπροσωπώντας την κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ, στεκόμαστε πλάι στις κινήσεις πολιτών. Είναι απαράδεκτο εν έτη 2012, όταν πέφτοντας ο διακόπτης ουσιαστικά τελειώνει και ο πολιτισμός μας, να υπάρχουν οικογένειες χωρίς ρεύμα. Υπάρχει μια μεθόδευση από πλευράς της διοίκησης της ΔΕΗ, καθώς στις χαμηλές καταναλώσεις, στις χαμηλές κιλοβατόρες, 800 και 1000 κιλοβατόρες, οι αυξήσεις θα είναι άνω του 25%. Στεκόμαστε εδώ μαζί με τους πολίτες, ο αγώνας θα είναι διαρκής μέχρι να μην υπάρξει η οικογένεια χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα. Αντίσταση και πάλι σε κάθε γειτονιά. Κανένα Καράτσι, ποτέ και πουθενά. Αντίσταση και πάλι σε κάθε γειτονιά. Ρεύμα, παιδεία, υγεία και νερό, δεν είναι εμπορεύματα, ανήκουν στο λαό. Είμαι από την Ανοιχτή Συνέλευση Πολιτών Περάματος, Βόλης Ανδρέας ονομάζομαι, είμαι άνεργος μεταλλεργάτης. 3 χρόνια η επισκευαστική ζώνη του Περάματος και όλα τα ναυπηγεία, δηλαδή μεγάλη βιομηχανία της Ελλάδας, ο μεγάλος πυλώνας της οικονομίας αυτής, έχει κλείσει. Έτσι μείναμε άνεργοι και ειδικά στο Πέραμα που εξαρτιόταν η πλειοψηφία της πόλης από αυτό.
και αυτή τη στιγμή πλέουμε τα λίστια οικονομικά. Δεν μπορούμε να πληρώσουμε, δεν θέλουμε τα χαράτσια, αλλά δεν μπορούμε να πληρώσουμε πλέον ούτε το απλό, το ρεύμα μας, το νερό μας, τις υποχρεώσεις μας στις τράπεζες. Έτσι είμαστε επισφαλείς σαν ζωή. Έχουμε μια επισφαλή ζωή. Μιλάμε για ανθρώπινες ζωές. Στηρίζουμε τη σημερινή κινητοποίηση των κοινωνικών κινημάτων από γειτονιές της Αθήνας. Το χαράτσι αυτό έχουμε πει ότι εκτός από αντισυνταγματικό είναι και άδικο, είναι δυσβάστακτο για τους πολίτες που δεν μπορούν να το αποπληρώσουν γιατί έχουν μειωθεί δραστικά τα εισοδήματά τους, και αν αυτό το συνδυάσουμε και με τη νέα αύξηση της τιμής του ηλεκτρικού ρεύματος, αυτή η αδυναμία τους, η οικονομική των λαϊκών νοικοκυριών γίνεται ακόμα μεγαλύτερη. Το πιο εγκληματικό όμως είναι ότι η κυβέρνηση επιμένει και η διοίκηση της ΔΕΗ να συνδέουν την πληρωμή του χαρατσιού με την παροχή από τη ΔΕΗ ηλεκτρικού ρεύματος και να διακόπτουν το ηλεκτρικό ρεύμα σε μία περίοδο που είμαστε στην καρδιά του χειμώνα, που οι πολίτες και κυρίως τα λαϊκά νοικοκυριά δεν μπορούν να αγοράσουν πετρέλαιο θέρμανσης. Μιλάνε για κερδικές ζημιές. Εμείς μιλάμε για ανθρώπινες ζωές. Αυτό λέει, εντός. Η ζωή, πάντα στη δουλειά μου έχω πει ότι θα μου είναι έτοιμη ακόμα αυτή την εμπειρία δεν θα γιατί είναι πολλά τα μέσα. Άμα θέλεις κάνεις αριστερά για να κατέβουμε είναι τα αυτοκίνητα από εκεί. Μπράβο ρε Μαρία. Μη στο κεφάλι. Ο μόνος δρόμος είναι αντίσταση και πάλι.